με αυτόν τον τρόπο να ζήσουμε ο καθένας το γεγονός της προσωπικής μας ένωσης με τον ίδιο τον Ιησού Χριστό. Και σήμερα κατά τη διάρκεια της συνεχής μας σύναξης ακούσαμε ένα ευαγγελικό ανάγνωσμα του Ευαγγελιστού Ματθαίου που περιέχει μια παραβολή γνωστή στους περισσότερους από εμάς, αφού αυτή η περικοπή, η ευαγγελική, έχει καθιερωθεί και έχει γίνει λειτουργική πράξη μέσα στην ζωή της Εκκλησίας και ιδιαιτέρως στις ακολουθίες του Εσπερινού. Ακούσαμε τον Χριστό να χορταίνει με 5 ψωμιά και 2 ψάρια 5.000 άντρες, χωρίς να υπολογίζονται μέσα σε αυτούς οι γυναίκες και τα παιδιά, όπως θα μας πει ένας άλλος Ευαγγελιστής, ο Ευαγγελιστής Λουκάς, περιγράφοντας την ίδια ακριβώς ιστορία. Αυτό το θαύμα του χορτασμού των 5.000 ανδρών με 5 ψωμιά και 2 ψάρια αποτελεί για τη ζωή της Εκκλησίας μια προϋπόνηση της μυστηρής Θείας Ευχαριστίας. Δηλαδή της Θείας Λειτουργίας, την οποία τελέσαμε, την οποία προσφέραμε όλοι εμείς σε τούτον εδώ τον ναό σήμερα, αλλά και κάθε Κυριακή και σε κάθε εορτή, σε κάθε ναό της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Προϋπόνηση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Πρόσεξε την Ευαγγελική Διοίκηση. Οι όποιοι ζητούν να ακούσουν τον Χριστό. Υπάρχει δηλαδή κήρυγμα, υπάρχει διδαχή. Αλλά είναι μια διδαχή που, προσέξτε, δεν έρχεται επειδή μόνο ο Χριστός το θέλει, αλλά και γιατί οι όχλοι, ο λαός προσδοκά, περιμένει, επιθυμεί να ακούσει τη διδαχή του Χριστού. Επιθυμεί δηλαδή να είναι ακροατής του λόγου, επιθυμεί να κοινωνήσει με τον λόγο του Ιησού Χριστού. Και ο Χριστός ανταποκρίνεται σε αυτή την επιθυμία, κηρύσσει το Ευαγγέλιο του στους ανθρώπους, και όχι μόνο αυτό, επειδή ο Χριστός αντιλαμβάνεται ότι ο κάθε άνθρωπος είναι ψυχοσωματική οντότητα, πρέπει να θρέψει την ψυχή του με τον λόγο του Θεού, αλλά πρέπει να θρέψει και το σώμα του. Και γι' αυτό το λόγο τι κάνει, χρησιμοποιεί όλα αυτά τα οποία είχαν οι μαθητές για να χορτάσουν οι ίδιοι και ο Ιησούς και τα προσφέρει σε ολόκληρο τον λαό, σε ολόκληρο τον κόσμο, προκειμένου να χορτάσει και την υλική πείνα τους. Προσέξτε, ο Χριστός χρησιμοποιεί αυτά τα οποία είχαν οι μαθητές ετοιμάσει για εκείνους και για εκείνον τον Χριστό. Και δεν τα κρατά αποκλειστικά και μόνο για τον ίδιο ή για τους μαθητές του, αλλά τα προσφέρει σε ολόκληρο τον λαό. Δίνει τη δυνατότητα στο λαό να κοινωνήσει από εκείνα τα δώρα τα οποία υπάρχουν μόνο για τον κλειστό κύκλο των 12. Έχουμε ένα άγγιγμα του Χριστού στην πραγματικότητα σε ολόκληρο τον κόσμο. Φανερώνει ότι ο δικός του λαός δεν είναι μόνο ο μικρός αυτός κύκλος των μαθητών του, αλλά καλεί να γίνει δικός του ο λαός, ολόκληρος ο όχλος που τον παρακολουθεί και επιθυμεί να γίνει ακροατής του λόγου, που επιθυμεί να κοινωνήσει στη ζωή του. Και όμως αυτό το άγγιγμα του Χριστού στην πραγματικότητα δεν είναι σαν να μας θυμίζει το άγγιγμα το οποίο επιτελεί η Εκκλησία σε κάθε διαλειτουργία. Τι κάνουμε? Εμείς τα μέλη της Εκκλησίας προσφέρουμε τα υλικά στοιχεία τα οποία λαμβάνουμε από την ίδια τη φύση, το ψωμί και το κρασί. Και τα προσφέρουμε στην Εκκλησία, τα προσφέρουμε στο Θεό, ώστε αυτά τα υλικά στοιχεία της φύσης να μεταβληθούν με την λειτουργική επέμβαση του Αγίου Πνεύματος σε σώμα και αίμα Χριστού. Και με αυτόν τον τρόπο εμείς πάλι να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και προσέξτε, στη Θεία Ευχαριστία ο Χριστός κάνει αυτό το
θαύμα του χορτασμού των πεντακισιλίων ανοίγεται ικανή, προσφέρεται ο ίδιος στον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά, προκειμένου να τον κοινωνήσει, προκειμένου να ενωθεί μαζί του με έναν εντελώς προσωπικό τρόπο. Και γι' αυτό το λόγο το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας αποτελεί το κατεξοχήν μυστήριο της Εκκλησίας. Την φανέρωση ότι είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Ότι κοινωνούμε δηλαδή με το σώμα και το αίμα του Χριστού και δι' αυτού του τρόπου μετέχουμε στη ζωή του Χριστού. Αλλά προσέξτε, και δια του Χριστού κοινωνούμε και μεταξύ μας. Αφού ο Χριστός αποτελεί τον συνδετικό μας κρίκο, εκείνον που είναι η αναφορά, η καθολική αναφορά της ζωής μας, εκείνον ο οποίος μας ενώνει και μεταξύ μας. Πόσο σημαντικό λοιπόν είναι να συνειδητοποιήσουμε το μέγεθος αυτής της ευεργεσίας του Θεού. Και κάθε φορά που ο Χριστός βγαίνει εδώ στην ωραία πύλη και μας προσφέρεται ως σώμα και αίμα, να προετοιμαζόμαστε κατάλληλα και να μην τον αφήνουμε μόνο. Να μην τον αφήνουμε στα αζήτητα, αλλά αφού ο ίδιος μας προσκαλεί με τα φόβο Θεού πίστεως και αγάπης να προσέλθουμε και να τον κοινωνήσουμε, να κάνουμε πράξη αυτή την πρόσκληση. Είναι πολύ όμορφο ο καθένας από εμάς να μαθαίνει στα παιδιά του από πολύ μικρή ηλικία και να τα φέρνει στην Εκκλησία για να κοινωνούν το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και είναι μεγάλη ωφέλεια και είναι μεγάλη ευλογία για τα παιδιά εκείνα που από την βρεφική τους ηλικία κοινωνούν το σώμα και το αίμα του Χριστού. Αλλά η κοινωνία του Χριστού δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τους μικρούς. Δεν είναι κάτι που αφορά τα βρέφη, αφορά και τους μεγάλους, αφορά όλα τα μέλη της Εκκλησίας. Γιατί όλοι έχουμε ανάγκη να έχουμε τον Θεό στη ζωή μας. Και τον Θεό τον έχουμε στη ζωή μας εμείς τα μέλη της Εκκλησίας, μετέχοντας τη ζωή της Εκκλησίας, και δηλαδή μετέχοντας τη ζωή των μυστηρίων, κοινωνώντας το σώμα και το αίμα του Χριστού. Κανένας δεν είναι άξιος να κοινωνήσει το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και εμείς οι ιερείς, σε μια προσωπική ευχή, την οποία λέμε κατά τη διάρκεια του θεολογικού ύμνου, ομολογούμε ότι κανένας δεν είναι άξιος για να παραστέκεται στο Άγιο Θυσιαστήριο και κανένας δεν είναι άξιος για να κοινωνεί το σώμα και το αίμα του Χριστού. Όπως λαμβάνουμε θάρρος και προσευχόμαστε εξαιτίας της αγάπης και της φιλανθρωπίας του Θεού, ο οποίος μας δίνει τρόπους για να κάνουμε μια νέα αρχή στη ζωή μας και να τον ζούμε καθημερινά στην καθημερινή μας πραγματικότητα. Να κάνουμε μια νέα αρχή μέσα από το μυστήριο της μετανοίας, μέσα από το μυστήριο της εξομολόγησης, αφήνοντας κάθε τι πίσω που μπορεί να εμποδίσει τη σχέση μας με τον Χριστό. Σε 2-3 ημέρες η Εκκλησία θα μας καλέσει να σκεφτούμε, θα μας καλέσει να πιστέψουμε, προκειμένου να προετοιμαστούμε με αυτόν τον τρόπο για τις δύο μεγάλες εορτές που έρχονται. Την εορτή της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Χριστού από τη μία και την εορτή της Κινήσεως της Θεοτόκου από την άλλη, το Πάσχα του καλοκαιριού όπως το ονομάζουμε. Αυτή η περίοδος, η πνευματική, είναι κατάλληλη περίοδος για προετοιμασία, αλλά και κατάλληλη περίοδος για μετάνοια. Κατάλληλη περίοδος για εξομολόγηση, κατάλληλη περίοδος για να βρει ξανά ο καθένας μας την σχέση με τον Χριστό. Το τονίζω και πάλι. Ας μην αφήσουμε τον Χριστό στα αζήτητα. Ο Κύριος βλέπετε με 5 ψωμιά και 2 ψάρια χορταίνει ένα ολόκληρο πλήθος. Και με ένα ψωμί και ένα κρασί που εμείς του προσφέρουμε μπορεί να μας χαρίσει ζωή αθανασίας. Το ελάχιστο που ο καθένας από εμάς μπορεί να προσφέρει στον Χριστό είναι η μετάνοια, είναι η συγχώρηση, είναι η αγάπη. Ας μην αφήσουμε τον Χριστό να πάει στα αζήτητα. Κυρίου δεηθόμεν, σε λόγια Κύριε, σε ευχηθμάς διαρκούς διακάρτη και φιλανθρωπία, αν δεν είναι αίτες τους αιώνας